Γεια σας, είμαι η Χριστίνα Πανταζοπούλου και θα σας δείξω 3 διαφορετικές θέσεις για να δουλέψουμε το πάνω μέρος του κορμού επάνω στο reformer με το κουτί μας σε θέση long box. Τοποθετούμε το κουτί επάνω στο κρεβάτι. Βεβαιωθείτε πριν ανεβείτε στο κρεβάτι επάνω ότι πάντα υπάρχει ένα ελαττήριο επάνω στην μπάρα μας. Εγώ θα χρησιμοποιήσω ένα κόκκινο ελαττήριο. Θα ανέβω από το πλάι, θα κατεβάσω το προσκέφαλο. Η πρώτη θέση είναι να κοιτάξω προς το πίσω μέρος του κρεβατιού. Οπότε θα ανέβω από το πλάι και θα έρθω και θα φέρω τα πόδια μπροστά. Θα πατήσω επάνω στο προσκέφαλο και θα κοιτάξω προς τα λουριά. Τώρα, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να πιάσουμε τα λουριά. Κλασικοί τρόποι είναι να πιάσω το loop. Συνήθως για τις ασκήσεις των χεριών χρησιμοποιούμε το μικρό loop. Έχουμε διπλό loop στην αλφα πιλάτες. Οπότε ερχόμαστε και χρησιμοποιούμε το μικρό σε σχέση με το μεγάλο. Μπορώ να τοποθετήσω μέσα στην παλάμη μου το loop ή μπορώ να το τοποθετήσω μέσα στο γκαρπό, να βάλω τον γκαρπό και να κάνω ασκήσεις όπως είναι το chest expansion και διάφορες άλλες ασκήσεις. Τώρα, άλλη λαβή θα μπορούσε να είναι αυτή, είναι λίγο πιο σύγχρονη σαν λαβή, δεν υπάρχει στο κλασικό ρεπερτόριο. Φέρνουμε τα loops, θα χρησιμοποιήσω το μεγάλο loop για να έχω μήκος. Θα χρησιμοποιήσω το μεγάλο loop μέσα στον αγκώνα. Θα ανεβάσω τα χέρια και μπορώ από εδώ να κάνω ασκήσεις όπως είναι η οριζόντια απαγωγή του ώμου. Και τρίτη λαβή είναι να φέρω το χέρι μου μέσα στο loop και να το κρατήσω από πάνω. Θα φέρω το χέρι μέσα στο loop και θα το κρατήσω από πάνω. Εδώ έχει μια διπλή ασφάλεια, δηλαδή έρχεται και αγκαλιάζει τον καρπό και το υπόλοιπο χέρι μου με τα δάχτυλα είναι πάνω στο λουρί. Μπορώ σε αυτή τη θέση να κάνω πολλές ασκήσεις για τα χέρια. Τράβηγμα με το ένα χέρι. Μπορώ ακόμα να κάνω τα roll down από αυτή τη θέση. Και πάρα πολλές άλλες ασκήσεις. Τώρα, η επόμενη θέση είναι να κοιτάξω μπροστά. Για να μπορέσω να γυρίσω μπροστά με ασφάλεια, χωρίς να κινδυνεύω να πέσω από το κουτί, θα βάλω και τα δύο loops στο ένα μου χέρι. Αν θέλω να στρίψω από τη δεξιά πλευρά, θα κρατήσω τα loops με το αριστερό μου χέρι. Θα γυρίσω σιγά-σιγά, θα κοιτάξω προς την μπάρα μπροστά και κατόπιν θα μοιράσω τα λουριά στα δύο χέρια. Προσέξτε πίσω, μη σας σταυρώσουν τα λουριά και δεν μπορείτε να τα δουλέψετε. Οπότε, έρχομαι και από αυτή την πλευρά θα δουλέψω ασκήσεις όπως είναι το offering, όπως είναι το hug a tree και διάφορες άλλες ασκήσεις. Πάλι, η λαβή μου εδώ πέρα δεν έχουμε πάρα πολλές επιλογές όσον αφορά τις λαβές. Έχω πιάσει το μεγάλο λουρί γιατί θέλω μήκος και το έχω βάλει μέσα στην παλάμη. Δεν εξυπηρετεί κάποια άσκηση το να βάλουμε το χέρι στον καρπό ή να το περάσουμε στον αγκώνα όπως κάναμε στην προηγούμενη θέση. Άρα εδώ μία λαβή για τα χέρια, αυτή που είναι μέσα στην παλάμη μας. Τώρα, θα αφήσω το ένα λουρί πίσω στο πασαλάκι και θα γυρίσω στο πλάι. Τρίτη θέση είναι καθιστή θέση. Πάνω στο long box είναι η πλάγια θέση. Στην πλάγια θέση συνήθως βάζουμε λιγότερα ελαττήρια, οπότε φροντίστε να έχετε αλλάξει τα ελαττήρια πριν ξεκινήσετε την άσκηση. Θα βάλω μπλε ελαττήριο, θα βγάλω το κόκκινο ελαττήριο και θα πιάσω το λουρί. Τώρα μπορώ να το πιάσω είτε με το εσωτερικό χέρι, το χέρι δηλαδή που είναι κοντά στα λουριά, είτε με το εξωτερικό χέρι, το χέρι που είναι προς την μπάρα. Και κάνουμε ασκήσεις όπως είναι η προσαγωγή του ώμου. Μπορούμε να κάνουμε ασκήσεις όπως είναι αυτή η άσκηση, έκταση αγκώνα, απαγωγή του ώμου και έκταση του αγκώνα. Επίσης, θα μπορούσαμε να κρατήσουμε το λουρί πάλι με τον αγκώνα, όπως κάναμε στην πρώτη θέση, να φέρω χέρια πίσω από το κεφάλι και να κάνω πλάγιες κάμψεις, το πάνω μέρος του κορμού. Και θα μπορούσα να φέρω πάλι εδώ στον αγκώνα το λουρί και να κάνω στροφή του κορμού. Στροφή του κορμού κάνουμε και κρατώντας το λουρί στην παλάμη. Άρα, σε αυτή τη θέση έχουμε δύο επιλογές στο πώς να κρατήσουμε τα λουριά. Τώρα, αφήνουμε το λουρί στη θέση του, στο πασαλάκι πίσω από τον ομοστάτη, κρατάμε το κουτί για να ανέβουμε και με ασφάλεια σιγά-σιγά ανεβαίνουμε από το κουτί.